Είμαι που λες δικέ μου αραγμένος στα λέδερ θερμενόμενα καθίσματα, σκέτος βούδας υπερδιπλάσια. Μόλις έχω παραλάβει το καινούριο Ferrari Turbo Cabrio Energizer Maybe και αερόσαγο και έχω βγει κολλητέ μου στην εθνική για ροντάρισμα. Κάτσε καλά ο Γκόλιθε, έτσι. Μιλάμε για 10.000 κυβικά μηχάνημα, 15 κυβότιο ταχυτήτων και 15 κυβότια γαριδάκια στο πορτμπαγκάζ. Έχω γεμίσει και το ρεζερβουάρ σε μια CL και κατεβαίνω πλακωμένο στην εθνική. Δίπλα η κυρία διαβάζει το μόδα μπάνιο, ρε παιδί μου, για να διαλέξει τι μπιντέ θα βάλω μες στο αυθαίρετο. Κι όπως βγαίνω καζωμένος αριστερά και προσπερνάω με 180 ένα τριαξονικό που προσπέρναγε μια ταλίκα με ρεμούλκα που πήγαινε να προσπεράσει ένα βιτίο της βρρρ. Βλέπω στο καθρεφτάκι ένα Πόρσε στα 50 μέτρα να μου αναβοσβήνει τα φώτα να με προσπεράσει. Τρελάθηκα τεράστια. Πού πάρε καραμίτρο, λέω μέσα μου. Δεν γεννήθηκε ακόμα το άτομο που θα προσπεράσει τον Βασίλη. Και κατεβάζω Τετάρτη. Κόλλησα στο κάθισμα από την επιτάχυνση ο Γκόλιθος. Στο παρμπρίζ κολλήσανε 3 γάτες, 2 σκύλοι και μια χελώνα χωρίς κάφκαλο. Καλά που ήτανε κόκκινη Ferrari και δεν φαινόντουσαν τα αίματα δικαί μου. Κοίτα τώρα πίσω, μωρή, της λέω, να δεις αν φαίνεται ο ξενέρωτος με την Πόρσε, γιατί εγώ σνομπάρω να κοιτάξω. Πίσω είναι ακόμα, Βασίλη, μου λέει, και μου κλείνει πρόστιχα το μάτι. Δεν σε πιστεύω, μωρή, της λέω.
Είμαι που λες δικέ μου αραγμένος στα λέδερ θερμενόμενα καθίσματα, σκέτος Βούδας υπερδιπλάσια. Μόλις έχω παραλάβει το καινούριο Ferrari Turbo Cabrio Energizer Maybe και αερόσαγο και έχω βγει κολλητέ μου στην εθνική για ροντάρισμα. Κάτσε καλά ο Γκόλιθ, έτσι. Μιλάμε για 10.000 κυβικά μηχάνημα, 15 κυβότιο ταχυτήτων και 15 κυβότια γαριδάκια στο πορτμπαγκάζ. Έχω γεμίσει και το ρεζερβουάρ σε μια CL και κατεβαίνω πλακωμένο στην εθνική. Δίπλα η κυρία διαβάζει το μόδα μπάνιο, ρε παιδί μου, για να διαλέξει τι μπιτέ θα βάλω μες στο αυθαίρετο. Κι όπως βγαίνω καζωμένος αριστερά και προσπερνάω με 180 ένα τριαξονικό που προσπέρναγε μια ταλίκα με ρεμούλκα που πήγαινε να προσπεράσει ένα βιτίο της βρρρ. Βλέπω στο καθρεφτάκι ένα Πόρσε στα 50 μέτρα να μου αναβοσβήνει τα φώτα να με προσπεράσει. Τρελάθηκα τεράστια. Πού πάρε καραμίτρο, λέω μέσα μου. Δεν γεννήθηκε ακόμα το άτομο που θα προσπεράσει τον Βασίλη. Και κατεβάζω Τετάρτη. Κόλλησα στο κάθισμα από την επιτάχυνση ο Γκόλιθος. Στο παρμπρίζ κολλήσανε 3 γάτες, 2 σκύλοι και μια χελώνα χωρίς κάφκαλο. Καλά που ήτανε κόκκινη Ferrari και δεν φαινόντουσαν τα αίματα δικαί μου. Κοίτα τώρα πίσω, μωρή, της λέω, να δεις αν φαίνεται ο ξενέρωτος με την Πόρσε, γιατί εγώ σνομπάρω να κοιτάξω. Πίσω είναι ακόμα, Βασίλη, μου λέει, και μου κλείνει πρόστιχα το μάτι. Δεν σε πιστεύω, μωρή, της λέω. Γυρνάω να δω και το βλέπω στα 20 μέτρα να ξανακορνάρει για να προσπεράσει. Αλλά εγώ που να κολώσω τρισυπόστατε, τσίτα το γκάζι, ρε παιδί μου. Πόσα γράφει, μωρή, το κοντέρ της, λέω τώρα. 300, Βασίλη, μου λέει. Και στο παμπρίζ τι είναι αυτό που γράφει, μωρή, της, λέω. Στα μπλόκα της αγροτιάς να σπάσει του σημείτι ο τσαμπουκάς, μου λέει. Γιατί στο μεταξύ είχα πάρει παραμάζωμα μια διαδήλωση από 500 αγρότες που είχαν κλείσει την εθνική και είχε μείνει το πάνω απάνω στη Ferrari. Και με το που πάω να βάλω μια κασέτα του Βασιλάκη του Καρά στο μαγνητόφωνο, τσακ, βλέπω ένα χέρι πεταμένο στο πάτωμα μαζί με την απόδειξη από τα διόδια. Πότε φτάσαμε, μωρή, στα διόδια, της λέω. Τα έχουμε περάσει εδώ και 1 ώρα, Βασίλη, μου λέει η κυρία. Αλλά έφυγες λίγο απότομα και δεν πρόλαβε ο υπάλληλος να τραβήξει το χέρι του. Και εκείνη την ώρα χτυπάει η πόρτα δικαί μου και τα παίρνω στο κρανίο, Ποιος είναι, ρε παιδάκι μου, τέτοια ώρα, λέω. Άνοιξε, ρε φίλε, μου λέει ένας τύπος που κρεβόταν απόξω, γιατί σφήνωσα στο παράθυρο με το πανό. Από τον κόμβο της βιοκαρπέτ με σέρνετε. Δεν χωράς, ρε μεγάλε, του λέω. Είναι σπορ το αυτοκίνητο. Κατέβα και πάρε κανέναν άλλον. Τσακ. Και κατεβάζω τα ηλεκτρικά παράθυρα. Ο αγώνας τώρα δικαιώνεται, μου λέει ο αγρότης, και τον επέρνει ο αέρας στο δικό σου και τον πάει και τον εσκάει απάνω στην Πόρσε, ρε παιδί μου. Κι όπως σκάει απάνω στο καπό, χλάτς, του ανοίγει ο αερόσακος του ατόμου και δεν βλέπει δικαί μου την τύφλα του. Πετάει και 2 μαντιλίκια, 3 σκολιές και ένα φρενάρισμα και πάει και καρφώνεται δικαί μου πάνω σε μια ταλίκα. Και γαμώ τα δυστυχήματα, αληφθεί το άτομο. Και το αυτοκίνητο από Πόρσε έγινε τεσσεβό. Καλά να μάθει, ρε παιδί μου, άσχετος. Το πετρωμένο φυγεί είναι αδύνατο. Ήθελε να κάνει κόντρες με τον Billy the King of the Road, το βασιλιά της ασφάλτου, ρε παιδί μου. Δεν γεννήθηκε ακόμα το άτομο, ρε παιδάκι μου, που θα προσπεράσει το Βασίλη. Το πάμε. Αφού μου οδηγάρα ο Μπούστης. Σκέψου δικαί μου να είχα και δίπλωμα, Κρατήσου, μωρή χαμούρα.